Μαρκάσα, δυστυχώς ήταν μία ήττα απέναντι στο ΑΠΟΕΛ, έναν ντέρμπι, δώσατε πάθος, ψυχή, αλλά τελικά δεν τα καταφέρατε. Δυστυχώς χάσαμε ένα παιχνίδι πολύ σημαντικό για μας, αλλά δεν παίξαμε. Ειδικά το πρώτο ημίχρονο δεν είμαστε καλοί. Το ΑΠΟΕΛ σε δύο φάσεις έβαλε 2 γκολ. Μετά ήταν δύσκολο, προσπαθήσαμε το δεύτερο ημίχρονο να αλλάξουμε κάτι, να είχαμε ευκαιρίες, δεν έβαλαμε γκολ και δυστυχώς χάσαμε. Πού νομίζεις ότι οφείλεται η σημερινή ήττα? Όλοι. Όταν κερδίσουμε, να κερδίσουμε όλοι, από το φροντιστής μέχρι το πρόεδρος, σήμερα φταίμε όλοι. Όλοι μαζί πρέπει να φτιάξουμε και να αλλάξουμε τα πράγματα που πρέπει να αλλάξουμε, αλλά είμαστε εδώ και να συνεχίζουμε. Δεν έχουμε κάτι. Δεν έχασαμε το πρωτάθλημα σήμερα. Πιστεύεις ότι η κούραση έπαιξε σημαντικό ρόλο στο σημερινό αγώνα? Με κούραση και ο ΑΠΟΕΛ είχα κούραση, αλλά αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Δυστυχώς δεν ήταν ένα καλή μέρα για μας, αλλά κεφάλι ψηλά πρέπει να συνεχίζουμε. Έχουμε άλλα παιχνίδια. Ξέρω ότι είναι σημαντικό για τον κόσμο αυτό το παιχνίδι και για μας ήταν πολύ σημαντικό, αλλά ένα συγγνώμη για τον κόσμο, αλλά δεν μπορούμε να αλλάξουμε τίποτε τώρα. Πρέπει να βλέπουμε τα επόμενα παιχνίδια για να νικήσουμε τα τελευταία παιχνίδια και να πιάμε το κύπελλο. Τίποτε άλλο. Ο επόμενος αγώνας είναι μαζί με η Νέα Σαλαμίνα. Ο Απόλλωνας ωστόσο κέρδισε και επομένως ισοβαθμάται στην τρίτη θέση. Τώρα έχουμε ακόμα παιχνίδια στο πρωτάθλημα για να κερδίσουμε. Θέλουμε να κερδίσουμε όλα τα παιχνίδια μέχρι το τέλος για να κρατήσουμε τη τρίτη θέση και να πιάμε το κύπελλο. Αλλά σήμερα δεν είμαστε καλοί. Δυστυχώς ένα σημαντικό παιχνίδι, αλλά δεν παίξαμε καλά. Έτσι. Τέλος, ένα μήνυμα για τον κόσμο που ήρθε και τελικά φύγε. Θέλω να τους ευχαριστήσω που ήρθαν εδώ. Δυστυχώς δεν νικήσαμε, ειδικά για τον κόσμο που θέλαμε να τους δώσουμε χαρά, αλλά δεν ήταν η μέρα μας και πρέπει να σηκώσουμε το κεφάλι και να βλέπουμε τα επόμενα παιχνίδια. Θέλω να τους ζητήσω για να συνεχίζουν δίπλα μας, για να μας στηρίζουν. Είναι σημαντικό και να είμαστε εδώ. Εντάξει.